Αρχαία Ελλάδα. 5ος αιώνας π.Χ. Στον ελλαδικό χώρο δεν επικρατεί κάποιο ενιαίο βασίλειο ή αυτοκρατορία που να έχει ενοποιήσει όλους τους Έλληνες, ωστόσο έχουν αναπτυχθεί πόλεις κράτη που η καθεμία μάχεται για το δικό της συμφέρον, αρκετά συχνά δημιουργούν συμμαχίες μεταξύ τους, αλλά και μάχονται σε σκληρούς πολέμους για εδάφη και κυριαρχία. Δύο τρανά παραδείγματα της εποχής αποτελούν αφενός η Σπάρτη με τη Διαδική Βασιλεία, που μετά τους νόμους του Λικούργου έχει μετατραπεί σε μια πόλη πειθαρχημένων πολεμιστών που γαλουχούνται και εκπαιδεύονται από μικρή ηλικία στη σπαρτιατική αγωγή, και αφετέρου η Αθήνα, που πρόσφατα έχει εκδιώξει τον τύραννο Ιππία και με τις μεταρρυθμίσεις του Κλισθένη έχει δημιουργηθεί για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας ένα δημοκρατικό πολίτευμα όπου ο λαός συμμετέχει στην εξουσία. Όμως παρά την έλλειψη ενότητας, τις διαφορές σε πολιτεύματα και τις εχθρότητες που έχουν αναπτυχθεί με τους προηγηθέντες πολέμους, οι Έλληνες γνωρίζουν πως έχουν μια κοινή κουλτούρα, γλώσσα, παραδόσεις και φυσικά κοινή καταγωγή, τα οποία εκδηλώνται σε θρησκευτικές γιορτές και αγώνες όπου συμμετέχουν όλοι τους. Σύντομα βέβαια, οι Έλληνες θα χρειαστούν κάτι πολύ παραπάνω από αυτό. Ενωμένοι θα πρέπει να παραμερίσουν όλες τις διαφορές τους και να συσπηρωθούν ως μια γροθιά απέναντι σε έναν επικείμενο κίνδυνο. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Στα ανατολικά του ελλαδικού χώρου, μια νέα αυτοκρατορία κάνει την εμφάνισή της. Οι Πέρσες, έχοντας ανατρέψει τους Μίδες, εγκαθιδρύουν την Περσική Αυτοκρατορία, μια υπερπληθή και τεραστίων διαστάσεων οντότητα, εκμεταλλευόμενη ανεξάντλητους σπόρους. Η Περσική Αυτοκρατορία απλωνόταν από το σημερινό Ιράν μέχρι την Αίγυπτο, επεκτηνόμενη μάλιστα εκείνη την περίοδο μέχρι τη Μικρά Ασία. Έτσι, έρχεται για πρώτη φορά σε επαφή με τους Έλληνες της Ιωνίας, οι οποίοι γίνονται υποτελείς με σχετική αυτονομία ωστόσο, ενώ παράλληλα έτερη εκστρατεία υποτάσσει τη Θράκη και τη Μακεδονία. Είναι φανερό πλέον πως οι Πέρσες χτυπούν επίμονα την πόρτα των Ελλήνων και μια ένοπλη αντιπαράθεση μοιάζει πλέον αναπόφευκτη. Για τους Πέρσες, η πολιτικά διαχωρισμένη Ελλάδα είναι ένας εύκολος στόχος και το μόνο που χρειάζεται είναι μια αφορμή για να ξεκινήσουν οι ελληνοπερσικοί πόλεμοι. Ο τύραννος της Μιλήτου Αρισταγόρας το 499 π.Χ. σε συνεργασία με τον Πέρση σατράπη Αρταφέρνη πραγματοποιούν στρατιωτική επιχείρηση εναντίον της Νάξου, προκειμένου να αυξήσουν την επιρροή τους στις Κυκλάδες. Όμως η Τόντε και ο Αρισταγόρας, φοβούμενος την περσική εξουσία, ανακηρύττει τη Μίλητο ανεξάρτητη δημοκρατία, αποβλέποντας σε επανάσταση, και σύντομα υποστηρίζεται ένθερμα από όλους τους Έλληνες της Ιωνίας που απέβλεπαν στην απελευθέρωσή τους. Επειδή η τεράστια αριθμητική υπεροχή των Περσών είναι γνωστή, οι Ιώνες ζητούν στρατιωτική και οικονομική βοήθεια από τους υπόλοιπους Έλληνες. Από αυτούς, μόνο η Αθήνα και η Ερέτρια δέχονται να βοηθήσουν, στέλνοντας μέρους του στόλου τους, ήτι 20 και 5 τριήρες αντίστοιχα. Όμως παρά τις αρχικές επιτυχίες, οι Ιώνες θα αιτηθούν στη μάχη της Λάδης το 494 π.Χ. και η επανάσταση θα καταπνιγεί. Οι Πέρσες παρόλα αυτά θεωρούν αφορμή πολέμου την έμπρακτη στήριξη Αθηναίων και Ερετριαίων και ξεκινούν προετοιμασίες για εισβολή στην Ελλάδα και καταστροφή των δύο πόλεων. Σύντομα, μια εκστρατεία στρατού και στόλου υπό τον Μαρδόνιο περνά τα στενά του Ελισπόντου και ενσωματώνει πλήρως τη Θράκη για τη Μακεδονία. Μια έντονη θαλασσοταραχή όμως, ανοιχτά του όρου Άθος, καταστρέφει μεγάλο μέρος του στόλου του και τον εμποδίζει από το να συνεχίσει την καθοδική πορεία του επιστρέφοντας στην Ασία. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, στην εν λόγω εκστρατεία χάθηκαν 300 πλοία και 20.000 άνδρες. Μόλις 2 χρόνια μετά, το 490 π.Χ., μια νέα περσική εκστρατεία υπό τον Αρταφέρνη και τον Δάτη ξεκινά από τη Μικρά Ασία και αποβιβάζεται στην Εύβοια, όπου και πολιορκεί επίμονα την Ερέτρια και τελικά την καταστρέφει στη Θέμελα παρά τη στεναρή αντίσταση των Ελλήνων. Στη συνέχεια, ο περσικός στρατός
αποβιβάζεται στον κόλπο του Μαραθώνα, μόλις 27 χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα, έτοιμος να κάνει σε αυτή ό,τι ακριβώς και στη διελειμμένη πλέον Ερέτρια. Ο αριθμός των περσικών δυνάμεων υπολογίζεται από τους σημερινούς ιστορικούς από 25 έως 50.000 πεζούς και 1.000 ιππείς. Οι Αθηναίοι όμως δεν έχουν σκοπό να μείνουν με σταυρωμένα χέρια. Ο Μιλτιάδης, από τους πιο εμπειρούς Αθηναίους στρατηγούς, κινείται άμεσα με 10.000 Αθηναίους οπλίτες και 1.000 ακόμα από τις πλατείες για να μην επιτρέψει στους Πέρσες να εισέλθουν στην ενδοχώρα της Αττικής, ενώ παράλληλα στέλνει τον ημεροδρόμο Φιδιππίδη στη Σπάρτη για έκκληση στρατιωτικής βοήθειας. Οι Σπαρτιάτες στην δεδομένη χρονική στιγμή γιορτάζουν τα Κάρνια, μια ιερή θρησκευτική γιορτή κατά την οποία η Σπάρτη δεν έχει το δικαίωμα να εμπλακεί σε πολεμικές σειράξεις. Έτσι, μηνύουν στους Αθηναίους ότι θα στείλουν ενισχύσεις μόλις τελειώσει η γιορτή, πράγμα που σημαίνει ότι οι Αθηναίοι θα πρέπει είτε να καθυστερήσουν τον Αρταφέρνη μέχρι την άφιξη των Σπαρτιατών, είτε να πολεμήσουν μόνοι. Έτσι ο Μιλτιάδης, χωρίς να χάσει ιδιαίτερο χρόνο, κλείνει τις δύο εξόδους στην πεδιάδα του Μαραθώνα, όπου βρίσκεται ο Περσικός στρατός και στόλος, ώστε να δυσκολέψει την περσική εισβολή στην Αθήνα. Παρ' όλα αυτά, για 8 ολόκληρες ημέρες, καμία πλευρά δεν κάνει κάποια κίνηση. Οι Αθηναίοι, φοβούμενοι έναν υπερφαλαγισμό από το επίλεκτο περσικό ιππικό, ενώ οι Πέρσες γνωρίζουν την ανωτερότητα του ελληνικού πεζικού, που είναι άρτια εκπαιδευμένο και διαθέτει ισχυρότερη πανοπλία. Η καθυστέρηση αυτή προφανώς ευνοεί τους Αθηναίους, που βρίσκονται σε αναμονή για την άφιξη των Σπαρτιατών. Ωστόσο, οι Αθηναίοι πλησιάζουν σε απόσταση 8 σταδίων κατά τον Ηρόδοτο, ήτι περί τα 1500 μέτρα από τις περσικές προφυλακές, μεταφέροντας μαζί τους ξύλινα φράγματα που είχαν ήδη κατασκευάσει ώστε να αποφύγουν έναν πιθανό περσικό υπερφαλαγισμό από τα πλάγια. Έτσι, αφενός κατά μέτωπο, η ελληνική οπλική φάλαγγα θα ήταν δύσκολο να διαπεραστεί λόγω του ενστίκτου αυτοσυντηρήσεως των ύπων, οι οποίοι θα αρνούνταν κατηγορηματικά να επελάσουν κατά του στημένου δάσους Λογχών, και αφετέρου η πλαγιοκόπηση του περσικού ιππικού κρίνεται πλέον ανέφικτη, μιας και οι Έλληνες έχουν ήδη προνοήσει γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, την ενάτη ημέρα, οι Έλληνες παρατηρούν πως το αντίπαλο ιππικό δεν βρίσκεται σε εμφανή θέση. Για το εν λόγω θέμα, οι αρχαίες ιστορικές πηγές διείστανται, αλλά ούτε και οι σύγχρονοι ιστορικοί έχουν καταλήξει σε κάποιο ασφαλές συμπέρασμα. Πιθανολογείται ότι το περσικό ιππικό έχει μεταφερθεί στα πλοία για να πραγματοποιήσει αμφίβια επίθεση στην ανυπεράσπιστη Αθήνα από την πλευρά του Σουνίου, ή ότι βρισκόταν αθέατο πίσω από το πεζικό και τελείως απροετοίμαστο στα πλαίσια της συντήρησής του. Η τελευταία εκδοχή υποστηρίζεται από το λεξικό της Σούδας, σύμφωνα με το οποίο οι Ίωνες που εξαναγκάστηκαν να πολεμήσουν στο πλευρό των Περσών αυτομόλυσαν στους Αθηναίους, δίνοντας την πολύτιμη πληροφορία περί ανετοιμότητας του περσικού ιππικού. Έτσι ο Μιλτιάδης, τη μέρα που ο ίδιος είχε το γενικό πρόσταγμα ως ένας εκ των 10 στρατηγών, γνωρίζοντας πως δεν θα ξανά έχει μια τέτοια ευκαιρία να αντιμετωπίσει τους Πέρσες χωρίς το ιππικό τους, προτείνει στο Συμβούλιο των Στρατηγών να επιτεθούν τα ξημερώματα της επομένης, ώστε να ευνηδιάσουν τους Πέρσες. 4 ακόμη στρατηγοί υποστηρίζουν το εγχείρημα του Μιλτιάδη, ενώ οι άλλοι 5 προτείνουν να περιμένουν τη βοήθεια των Σπαρτιατών. Την 10η ψήφο έχει πάντα ο πολέμαρχος, ώστε σε περίπτωση ισοψηφίας σε κέρυες αποφάσεις να λαμβάνονται αυτές δημοκρατικά. Στην προκειμένη περίπτωση, ο καλήμαχος ο Αφιδναίος, μετά από προτροπή του Μιλτιάδη, στηρίζει την πρόταση του τελευταίου και ο ελληνικός στρατός προετοιμάζεται για μάχη. Συγκεκριμένα, τα λόγια του Μιλτιάδη προς τον καλήμαχο, σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, ήταν τα εξής: «Καλήμαχε, τώρα στα χέρια σου είναι ή να ρίξεις σκλαβιά την Αθήνα ή να την κάνεις ελεύθερη και να μείνει το όνομά σου, όσο θα υπάρχουν άνθρωποι, πιο δοξασμένο από του Αρμοδίου και του Αριστογείτονος. Γιατί βλέπεις, τώρα η Αθήνα διατρέχει τον πιο μεγάλο κίνδυνο από τον καιρό της ίδρυσής της, και αν μπει κάτω από το ζυγό των Μύδων, όλος ο κόσμος ξέρει τι θα πάθει στα χέρια του Ιππία. Αν όμως η πόλη αυτή σωθεί, μπορεί να αναδειχθεί η πρώτη από τις ελληνικές πόλεις. Λοιπόν, πώς μπορούν να γίνουν αυτά και κάτω από ποιες συνθήκες η τελική απόφαση για αυτά είναι στα χέρια σου, θα σου το πω τώρα.
Εμάς, των 10 στρατηγών, οι γνώμες είναι στα δύο. Άλλοι υποστηρίζουν να δώσουμε μάχη και άλλοι να μην δώσουμε. Λοιπόν, αν δεν δώσουμε μάχη, φοβάμαι μήπως ξεσπάσει καμία μεγάλη διχόνοια και κλονίσει το φρόνημα των Αθηναίων με αποτέλεσμα να μηδήσουν. Αν όμως δώσουμε μάχη προτού κάτι σάπιο φωλιά στις ψυχές μερικών Αθηναίων, θα μπορέσουμε, φτάνει οι θεοί να κρατήσουν δίκαιη ζυγαριά, να βγούμε νικητές στη σύγκρουση. Λοιπόν, όλα αυτά εσένα περιμένουν και από σένα κρέμονται. Δηλαδή, αν προσδέσεις την ψήφο σου στη δική μου γνώμη, θα έχεις πατρίδα ελεύθερη και η πόλη σου θα είναι η πρώτη ανάμεσα στις ελληνικές. Αν προτιμήσεις τη γνώμη αυτών που πασχίζουν να αναβάλουν τη σύγκρουση, θα πετύχεις τα αντίθετα από τα καλά που σου απαρίθμησα. Προκειμένου να αντιπαραταχθεί πλήρως την περσική γραμμή, ο Μιλτιάδης εξασθενεί σκόπιμα το κέντρο του, τοποθετώντας εκεί μόνο τη Λεοντίδα και την Αντιοχίδα Φιλή, με ηγέτες αυτών τον Θεμιστοκλή και τον Αριστίδη αντίστοιχα, έχοντας βάθος 4 ανδρών, ενώ σε κάθε μία από τις πτέρυγες αναπτύσσει από 4 φυλές, με βάθος έκαστης 8 ανδρών. Τέλος, στην αριστερή πλευρά παρατάσσει τους πλατεείς σε βάθος 8 ανδρών, ενώ ο Καλήμαχος λαμβάνει τιμητικά τη θέση του στη δεξιά πλευρά. Έτσι, αν λάβουμε ως δεδομένο τη διάμετρο της ελληνικής ασπίδας περί τα 90 εκατοστά, τότε το συνολικό μέτωπο που κάλυπτε ο Αθηναϊκός στρατός δεν ξεπερνούσε τα 1625 μέτρα. Σύμφωνα με την κύρου παιδεία του Ξενοφόντα, ο Περσικός στρατός αναπτύσσεται σε βάθος 30 ανδρών. Αν λάβουμε υπόψη το δυσμενέστερο σενάριο ώστε ο Περσικός στρατός να ανέρχεται σε 50.000 άνδρες, αυτό σημαίνει πως το εύρος του μετώπου του ξεπερνούσε τα 1650 μέτρα. Κάθε στρατιά του Μεγάλου Βασιλέα διαθέτει τόσο τμήματα Περσών όσο και υποτελών τους. Οι Πέρσες παρατάσσονται στο κέντρο, όντως διατεθειμένοι να πολεμήσουν μέχρι θανάτου, μιας και αποτελούν τον σκληρό πυρήνα της στρατιάς, ενώ οι υποτελείς στις πλευρές. Ο Μιλτιάδης όμως, ονομαστός για την ευφυΐα και την πονηριά του, καθώς και δεινός γνώστης των περσικών πολεμικών τακτικών, δεν έχει επιλέξει αυτή την ασυνήθιστη και καινοτόμα για την εποχή πολέμικη τακτική τυχαία. Ο ελληνικός στρατός οργανώνεται και πριν το ξημέρωμα είναι έτοιμος να λάβει θέσεις μάχης. Το βεληνικές των περσικών τόξων ανερχόταν στα 200 μέτρα, πράγμα που σημαίνει ότι οι Αθηναίοι έχουν να καλύψουν μια απόσταση 1300 μέτρων πριν εισέλθουν σε αυτό. Ο Μιλτιάδης, σκεπτόμενος ορθολογικά, δίνει εντολή στους στρατιώτες του να διανύσουν παρατεταγμένη την απόσταση αυτή και στα τελευταία 200 μέτρα να τρέξουν και να προσκρούσουν με όλη την ορμή και ακμές τις δυνάμεις τους πάνω στην εχθρική παράταξη. Η ώρα για την εφαρμογή του ευφιέστατου στρατηγήματος Λαβίδα έχει φτάσει. Πράγματι, εκείνο το πρωινό, ο Μιλτιάδης δίνει τη διαταγή της επίθεσης και οι 11.000 Αθηναίοι και πλατεείς ξεπερνούν χωρίς σοβαρές απώλειες το περσικό σμήνος βελών και καταπέφτουν με τεράστια σφοδρότητα πάνω στις περσικές ασπίδες. Η μάχη παίρνει μορφή εκ του συστάδιν. Οι ασπίδες σμίγουν μεταξύ τους, ενώ οι αιχμές των δωράτων βάφονται με αίμα. Οι Έλληνες εξ αρχής πιέζουν τους Πέρσες στα δύο άκρα, μέχρι που διασπούν το φράγμα των ασπίδων και πνίγουν στο αίμα τους ανυπεράσπιστους πιασάκες τοξότες, οι οποίοι σε μία απέλπιδα προσπάθεια επιχειρούν να πλήξουν με τα κοντά δώρατα και τα ξυφίδια που φέρουν τους πλήρως θωρακισμένους και άρτια εκπαιδευμένους Έλληνες οπλίτες. Παράλληλα, το αδύναμο ελληνικό κέντρο υποχωρεί αισθητά απέναντι στους Πέρσες, οι οποίοι απειλούν να διαλύσουν τη συνοχή του πιέζοντας το σταθερά. Ωστόσο, υπομένοντας την περσική πίεση, δίνει τον απαραίτητο χρόνο στα δύο κέρατα της παράταξης να διασπάσουν αρχικά τα περσικά πλαϊνά, σε δεύτερο χρόνο να τα υπερφαλαγγίσουν και εν τέλει να τα κυκλώσουν κατά τα 3/4. Ο Μιλτιάδης εσκεμμένα δεν κύκλωσε τον περσικό στρατό εξ ολοκλήρου, αφήνοντάς του μία δίωδο διαφυγής προς τα πλοία, αποφεύγοντας να ρισκάρει μία μάχη μέχρι Εσχάτων. Πλέον οι Πέρσες βρίσκονται περικυκλωμένοι από τους Έλληνες που τους χτυπούν με σφοδρότητα από δύο πλευρές και σύντομα το ηθικό τους καταραίει.
κάτω από την τρομερή πίεση της ελληνικής φάλαγγας, τρέπονται σε άτακτη φυγή προς τα πλοία, καταδιωκόμενοι με μανία από Αθηναίους και Πλατεείς. Άλλοι σφαγιάζονται στα χέρια των Ελλήνων, ενώ άλλοι τιμωρούνται από την ελληνική γη και τις ελώδεις εκτάσεις που εκτείνονται στην περιοχή. Οι Αθηναίοι φτάνουν μέχρι τα περσικά πλοία και μάλιστα καταφέρουν να κυριεύσουν 7 από αυτά προτού προλάβουν να σαλπάρουν. Τόσο η παραλία όσο και η ακτή του σημερινού Σχοινιά βάφεται κόκκινη. Σκληρές μάχες σώμα με σώμα εκτιλήσονται μπροστά στα περσικά πλοία. Σε μία από αυτές σκοτώνεται ο αδελφός του τραγικού ποιητή Αισχύλου, Κυνέγυρος, καθώς χάνει τη ζωή του ένδοξα και ο πολέμαρχος Καλίμαχος. Τα υπολοιπόμενα περσικά πλοία αναχωρούν κακήν κακώς από το σημείο, με τους Αθηναίους να αλλάζουν για την περίφημη νίκη που πέτυχαν. 6.400 Πέρσες βρίσκουν τραγικό θάνατο στη μάχη του Μαραθώνα, ενώ μόλις 192 Αθηναίοι και Πλατεείς πέφτουν στο πεδίο της μάχης πολεμώντας ένδοξα. Η ελληνική φάλαγγα καταφέρει να συντρίψει έναν υπεράριθμο στρατό μιας αχανούς αυτοκρατορίας πέρα από κάθε πιθανότητα και αποδεικνύει περίτρανα πως ποτέ στην ιστορία οι αριθμοί και μόνο δεν μπορούν να κρίνουν την έκβαση μιας μάχης. Η Ελλάδα είναι ασφαλής, προς το παρόν τουλάχιστον. Οι Πέρσες, διψασμένοι για εκδίκηση, καλούνται να αντιμετωπίσουν τους ενωμένους Έλληνες που είναι έτοιμοι να υπερασπιστούν την ελευθερία, τον πολιτισμό και τα ιδανικά τους μέχρι θανάτου, ακόμα και με τις πιθανότητες κατά τους.